σας. Σήμερα έχουμε κοντά μας τον κύριο Μαρονίτη, ο οποίος είναι ο πρόεδρος της UNESCO Πειραιών και Νήσων. Γεια σας. Γεια σας, γεια σας. Σήμερα λοιπόν έχουμε την χαρά να είστε εδώ στα μέρη μας στην Τρίπολη, με αφορμή μια ημερίδα της Περιφέρειας Πελοποννήσου. Αλλά αυτό που θέλω να συζητήσουμε και να σας ρωτήσω κάποια πράγματα είναι για το τι κάνει ακριβώς η UNESCO, με ποιον τρόπο βοηθάει τους ανθρώπους που έχουν ανάγκη. Η UNESCO δουλεύει σε 4 μεγάλους τομείς. Στον πολιτισμό, στην ανάδειξη πολιτιστικής κληρονομιάς, στο λαϊκό πολιτισμό, στις τέχνες, στα γράμματα. Η δεύτερη είναι μια μεγάλη προσπάθεια που γίνεται για το τομέα της κοινωνικής αλληλεγγύης. Έχουμε δημιουργήσει προς τούτο ένα πολύ συγκεκριμένο αναπτυξιακό και πάρα πολύ σύγχρονο δίκτυο αλληλεγγύης, που αποτελείται από 5 σπίτια, 5 ενότητες. Η μία είναι στον Πειραιά, στον πύργο του Πειραιά, όπου υπάρχει δυνατότητα σε άσθενους χάπορους να περάσουν από γιατρούς, να πάρουν τα φάρμακά τους, να πάρουν ρούχα, να κάνουν ένα μπάνιο, να φάνε καθημερινά σε κουζίνα που μαγειρεύεται μέσα στο κτίριο, στα πλαίσια της μεσογειακής διατροφής, να πάρουν τα φάρμακά τους, είπαμε, να μπορούν να πάρουν τρόφιμα για το σπίτι τους από το κοινωνικό παντοπολείο και να κοιμηθούν σε ξενώνες που υπάρχουν εκεί και που μπορούν να καλύψουν μέχρι 50 άτομα. 150 οικογένειες μπορούν να πάρουν τρόφιμα για το σπίτι, 100 οικογένειες μπορούν να συντηρηθούν μέσα στο χώρο μας, στο σύγχρονο εστιατόριο που διαθέτουμε. Όμως δεν μένουμε αντίστοιχη δομή υπάρχει στη Νίκαια, στο Κερατσίνι, στο Περιάλι και στην Κόρτσα, στο κέντρο της Κόρινης. Έχουμε οργανωθεί αρκετά καλά, έχουμε αποκτήσει μια πολύ μεγάλη εμπειρία. Το προσωπικό πληρώνεται από ΕΣΠΑ. Έχουμε σήμερα καταφέρει να δίνουμε δουλειά σε 125 ανθρώπους. 115 είναι από το ΕΣΠΑ και οι 10 είναι από εμάς απευθείας. Και έχουμε δημιουργήσει και ένα σύγχρονο εκπαιδευτήριο με 700 μαθητές, με 6 σχολικές αίθουσες και καλύπτουμε σχεδόν όλη τη ξενογλώσσα αλλά και ελληνικό πολιτισμό, κόπτικη, ραπτική, πιλάτες, παραδοσιακούς χορούς, ό,τι χρειάζεται σήμερα έτσι, στα πλαίσια της συμπληρωματικής εκπαίδευσης, να πούμε, και ιδιαίτερα οι νέοι άνθρωποι, αλλά και οι άποροι και οι ασθενείς και οι άνθρωποι που το έχουν μεγαλύτερη ανάγκη σήμερα. Προσπάθειά μας είναι να μετατρέπουμε καθημερινά τις δομές σε κέντρα εκπαίδευσης, σεμιναριακά, κέντρα ψυχολογικής υποστήριξης όλων αυτών των ανθρώπων που σε αυτή τη δύσκολη φάση και την κρίσιμη οικονομική περίοδο για τη χώρα υποφέρουν. Να δώσουμε δηλαδή ένα χαμόγελο, να δώσουμε ένα δείγμα καλής θέλησης ότι τους νοιαζόμαστε, γιατί κάνουμε μια προσπάθεια να τους βοηθήσουμε με αλληλεγγύη, με ανθρωπιά και με αγάπη. Έτσι οι δομές αυτές μετατρέπονται σε αγκαλιά, σε ζεστή αγκαλιά, ανθρώπινη και πολύ καλά αποτελέσματα μέχρι τώρα. Συνεχίζουμε επίσης το θέμα του περιβάλλοντος, μας ενδιαφέρει πάρα πολύ και το θέμα του περιβάλλοντος, αλλά και τα ανθρωπιστικά, το προσφυγικό, τα ΑΜΕΑ και μάλιστα ένα τελευταίο νέο είναι ευχάριστο ότι είμαστε πολύ κοντά να δημιουργήσουμε ένα κέντρο δημέρευσης ΑΜΕΑ, θα γίνει στη Νίκαια και θα μπορούν τα άτομα με ειδικές ανάγκες να περάσουν δημιουργικά τη μέρα τους και να δώσουμε λύσεις σε πάρα πολλά προβλήματα που αντιμετωπίζουν οι οικογένειες που έχουν παιδιά ή νέους ή είναι οι ίδιοι με ειδικά προβλήματα. Κύριε Μαρονίτη, σπουδαίο το έργο σας. Η πολιτεία κατά πόσο προσφέρει ή σας βοηθάει πάνω σε όλο αυτό που κάνετε? Καταρχάς, αξιοποιούμε προγράμματα ΕΣΠΑ που νομίζω ότι είναι καλό και για την πολιτεία, γιατί θα πρέπει η χώρα να έχει καλή αποδοτικότητα. Προσπαθούμε λοιπόν, έχουμε δημιουργήσει έτσι μια ομάδα επιστημόνων οι οποίοι προσελκύουν, καταγράφουν και προσελκύουν ευρωπαϊκά προγράμματα και παράλληλα μπορώ να πω ότι σε συνεργασία με το Υπουργείο είναι αρκετά καλή, το Υπουργείο Εργασίας στην κυρία Φωτίου. Επίσης έχουμε πολύ καλή συνεργασία με όλους τους Δήμους και με το Δήμο Πειραιά και με το Δήμο Νίκαιας και με το Δήμο Κορινθίων, πάρα πολύ καλή συνεργασία. Και αυτή η δουλειά διευρύνεται ακόμη περισσότερο αφού έχουμε μεγαλύτερη εμπειρία
Αυτή τη χρονιά που έρχεται θα την αφιερώσουμε στη βελτίωση των παρεχομένων υπηρεσιών, στη διατήρηση των δομών μας, στον καλύτερο εξυγχρονισμό και πιστεύω ότι θα είναι μια χρονιά επίσης δημιουργίας, αφού θα ενταχθούμε στο νέο ΕΣΠΑ που έρχεται. Φαντάζομαι ο καλύτερος υποστηριχτής για όλο αυτό το έργο σας είναι ο ίδιος ο κόσμος και οι επιχειρήσεις. Ναι. Γιατί μαθαίνω ότι οι επιχειρήσεις βοηθάνε και προσφέρουν πολύ στην UNESCO με τα τρόφιμά τους και με άλλα πράγματα. Ναι, δεν θα μπορούσε να γίνει διαφορετικά. Καταρχάς δεν θα μπορούσαμε να συνεχίσουμε όταν δεν νιώθαμε τον κόσμο ότι αγκαλιάζει αυτή την προσπάθεια, ο απλός καθημερινός πολίτης, οι επιχειρήσεις, οι δήμοι. Δεν θα είχαμε δύναμη και κουράγιο να συνεχίσουμε. Μας δίνει κουράγιο και δύναμη και ελπίδα και αισιοδοξία η αγάπη που δείχνει ο κόσμος στα προγράμματά μας, στις δράσεις μας, η στήριξη από τις τοπικές κοινωνίες και από τις δημοτικές αρχές με τις οποίες συνεργαζόμαστε. Αλλά και από το Υπουργείο που εμείς χρειαστήκαμε. Είχαμε αρκετή υποστήριξη. Για να κάνει ο Δήμος Τρίπολης, όχι ο Δήμος Τρίπολης, για να γίνει κάποια δομή στην Τρίπολη με τη βοήθεια της UNESCO, τι θα μπορούσε να προσφέρει η Τρίπολη ώστε να γίνει κάποια τέτοια δομή? Εμάς αυτή τη στιγμή η προτεραιότητά μας είναι να συνεχίσει η δομή της Κορίνθου, που είναι πάρα πολύ σημαντική γιατί έχουμε ένα υπνοτήριο εκεί και αν δεν συνεχίσει αυτοί οι άνθρωποι θα πεθούν στον δρόμο, καθώς και το κέντρο διημέρευσης. Έχουμε δημιουργήσει στο Πυργάλι κέντρο διημέρευσης, γίνονται πάρα πολλά κοινωνικά φροντιστήρια. Μάλιστα σήμερα στην προσκεκλημένη έχουμε μια όμορφη παιδική γιορτή και θα μοιράσουμε και γαλοπούλες σε όλες τις οικογένειες για να βοηθήσουμε να έχει ένα όμορφο τραπέζι αυτές τις Άγιες μέρες. Είναι λοιπόν προτεραιότητα αυτή, εάν προχωρήσουμε από εκεί και δούμε ότι υπάρχει προκήρυξη από την περιφέρεια για ίδρυση κέντρου αστέγων στην περιοχή ή παντοπολίου, αν και δεν το βλέπω για εδώ, τουλάχιστον κέντρο διημέρευσης και κέντρο διανυκτέρευσης αστέγων, νομίζω ότι μπορούμε να μεταφέρουμε την εμπειρία μας και την αγάπη μας για αυτό που κάνουμε. Άρα χρειάζεται ένα κτίριο, φαντάζομαι, για αρχή, με τις προδιαγραφές τις οποίες πρέπει να έχουμε. Κοιτάξτε, όλα μπορούμε να τα δημιουργήσουμε εξ αρχής. Σήμερα, μάλιστα, έχουν πέσει τα ενοίκια, οπότε για να μην έχουμε και εξάρτηση από οπουδήποτε, μπορούμε να το μισθώσουμε και μόνοι μας το κτίριο. Δεν έχουμε κανένα και να το διαμορφώσουμε μόνοι μας. Έχουμε αποκτήσει εμπειρία πάρα πολύ καλή. Και μάλιστα, όπου έχουμε δικό μας κτίριο μισθωμένο από εμάς, τα πάντα κατασκευασμένα από εμάς, αισθανόμαστε και πιο καλά και πιο ασφαλείς. Οπότε δεν έχουμε εκεί πρόβλημα. Αρκεί να βγει προκήρυξη και να θέλει ο Δήμος εδώ Τρυπόλη να συνεργαστεί μαζί μας. Τις Άγιες αυτές μέρες, ξέρω ότι όπως είπατε και εσείς και τώρα στην Κόρινθο σε λίγο, μοιράσατε γαλοπούλες και άλλα πράγματα σε ανθρώπους που το έχουν ανάγκη. Πόσο ήταν αυτό περίπου η ποσότητα? Κοιτάξτε, στην Νίκαια, στον Πειραιά, στο Κερατσίνι, που έχουμε πιστοποιημένα παντοπολία, μοιράσαμε 5 τόνους κοτόπουλου, αμπούτια κοτόπουλου και 600 γαλοπούλες. Πραγματικά ήταν, πιστεύω, για μας η καλύτερη χρονιά, παρότι τα πράγματα είναι πολύ πιο δύσκολα από οποιαδήποτε άλλη χρονιά. Μας βοήθησαν οι φορείς. Ο Βίκος, ας πούμε, τώρα μας έδωσε 600 γαλοπούλες, αναψυκτικά κτλ. Ο κ. Βολικάκης μας έδωσε 5 τόνους κοτόπουλα. Και νομίζω ότι μαζί με όλα τα άλλα αγαθά που συγκεντρώσαμε από όλες τις χωρικίες, που είναι ρύζια, πακές, τα πάντα, μελιτέρες, βούτυρα, αναψυκτικά, γάλατα, ό,τι χρειάζεται γλυκά, ό,τι χρειάζεται το χριστουγεννιάτικο και το πρωτοχρονιάτικο τραπέζι, τα είχαμε και δόξα τω Θεώ και ευχαριστώ και τους χορηγούς μας και τα στελέχη που βοήθησαν πάρα πολύ και είχαμε μια πάρα πολύ καλή τσάντα στην πιο δύσκολη στιγμή που πιστεύω αντιμετωπίζει η ελληνική οικογένεια. Να κλείσουμε λοιπόν με τις ευχές σας για τον καινούριο χρόνο. Εύχομαι ο κόσμος να αποκτήσει δύναμη, η ελληνική οικογένεια να αποκτήσει δύναμη να αντιμετωπίσει τις δύσκολες μέρες που βιώνει εδώ και που έρχονται. Αυτή η δύναμη δεν μπορεί να αποκτηθεί παρά με αλληλεγγύη ο ένας με τον άλλον. Πρέπει να δώσει ανάσα και πνοή. Κανείς δεν μπορεί να σώσει κανέναν. Αυτό όμως που πρέπει να αποδεικνύουμε καθημερινά είναι ότι μοιαζόμαστε. Ότι μοιάζεται ο ένας τον άλλον. Εάν θα γίνει αυτό, είμαι σίγουρος θα πάνε πολύ καλύτερα τα πράγματα. Να είστε καλά, καλή χρονιά. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστώ και θα πρέπει να μάθουμε να στηριζόμαστε και στις δικές μας δυνάμεις και να μην τα περιμένουμε όλα από την πολιτεία. Έτσι. Ευχαριστούμε πάρα πολύ.